Καλημέρα. Η καλή νοικοκυρά ξέρει τρόπους να μαγειρεύει ωραία φαγητά. Τι κάνω σήμερα? Κατσικάκι στο κρασί. Συνταγή. Αν σας αρέσει να την κάνετε. Τσιγαρίζω το κρεμμυδάκι, λίγο σκορδάκι και μετά ρίχνω το κατσικάκι. Ρίχνω περίπου ένα μπουκάλι από το μασούτι του 1,5 λίτρου ροζέ κρασί και μία κουταλιά ζάχαρη. Εφόσον λοιπόν βράσει, μαλακώσει κατά κάποιο τρόπο, θα ρίξουμε το αλατάκι και ό,τι άλλο εσείς θέλετε να ρίξετε μέσα γευστικά. Είναι λουκουμάκι, να το θυμάστε. Κατσικάκι στην κατσαρόλα με κρασί. Καλή όρεξη.